Βρισκόμαστε σήμερα εδώ στη στάση εργασίας που έχει προκηρύξει η Ομοσπονδία, η ΟΕΝΓΕ, 8 με 12, για να διεκδικήσουμε το αυτονόητο. Την αποπληρωμή δηλαδή όλων των δεδουλευμένων εφημεριών που εδώ και 3 μήνες μας χρωστάει η κυβέρνηση. Το χειροκρότημα των άλλων τεϊρών της πανδημίας που έχουμε βάλει πραγματικά πλάτη όλο το προηγούμενο διάστημα, αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούν έτσι που αυτή τη στιγμή είμαστε απλήρωτοι εδώ και 3 μήνες. Πολύ περισσότερο μάλλον που πολλοί συνάδελφοι οι οποίοι ξεπερνούν τον εαυτό τους και κάνουν επιπλέον εφημερίες, τις πρόσθετες εφημερίες που λέμε, και ξεπερνάνε το πλαφόν κατά πολύ, αυτές είναι απλήρωτες πάνω από 6 μήνες σε πολλά νοσοκομεία. Ζητάμε εδώ και τώρα το αυτονόητο, να αποπληρωθούν οι εφημερίες, όλα τα δεδουλευμένα. Ζητάμε αύξηση των μισθών μας στις περικοπές που είχαν γίνει πριν το 12. Ζητάμε άμεση ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Γιατί εκτός από απλήρωτους, είμαστε και ένας περιοδεύων θίασος με τις ημερήσεις μετακινήσεις γιατρών, όπως τώρα τελευταία έγινε με τους παθολόγους του ψυχιατρικού νοσοκομείου, που καλούνται τις επόμενες μέρες να καλύψουν τα κενά στην παθολογική της Πτολεμαΐδας. Γινόμαστε περιοδεύων θίασος για να καλυφθούν τα κενά όπως αυτή τη στιγμή από την κυβέρνηση και από τις υγειονομικές περιφέρειες. Ζητούμε άμεσα να σταματήσει αυτό. Δεν μπορούμε να δεχτούμε ούτε να δουλεύουμε απλήρωτοι, ούτε να μετακινούμαστε όπου υπάρχουν τρύπες. Ζητάμε άμεσα ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας με μαζικές μόνιμες προσλήψεις.